Τώρα ανά το 5. Πάμε για το 5. Ωραία. Συνέχισε. Ό,τι αριθμό ξέρεις, μπορείς να τον γράψεις. Μπορείς να μετράς από μέσα σου. Ωραία. Να σε ρωτήσω κάτι. Είσαι σίγουρος ότι γράφονται από αυτή τη μεριά οι αριθμοί? Ή από την άλλη? Ναι. Από εκεί. Είσαι σίγουρος ότι γράφονται από αυτή την πλευρά? Αυτό εγώ το έκανα λάθος. Α, για πες μου πώς θα είναι το σωστό δηλαδή. Πρέπει να πηγαίνει από εκεί. Ωραία, για γράψε τον από κάτω έτσι όπως τον σκέφτεσαι σωστά. Έτσι. Καλύτερα τώρα, μπράβο, πολύ σωστά. Το 2 πώς νομίζεις ότι θα είναι? Εγώ το βλέπω πάλι ίδιο. Για δες, κάνε μια προσπάθεια ακόμα. Γράψε το κάπου αλλού στο χαρτί σου. Δεν πειράζει αν είναι λίγο μακριά από το 1. Εξαιρετικά, μπράβο! Με το 3 τι λες? Είναι καλά γραμμένος? Είναι από τη σωστή πλευρά? Όχι, αυτό εδώ είναι από τη λάθος μεριά. Ωραία. Πηγαίνει από εκεί, αλλά είναι λάθος. Πώς θα το γράψεις λοιπόν από την άλλη? Το 3. Για ξαναδες το. Α, ναι. Έτσι πρέπει να είναι. Νομίζω ότι είναι από την ίδια πλευρά με το προηγούμενο. Για κάνε μια προσπάθεια ακόμα. Μπράβο! Πάρα πολύ ωραία. Να δούμε και το 4. Το Μοιάζει με 4 σημαίακι. Το 4 ξέρω πώς είναι. Για δες το και αυτό το 4. Για ξαναδες το, γιατί νομίζω ότι είναι ίδιο με αυτό που είναι από πάνω. Μπράβο!